κύριε Ράτζα, καλώς ήρθατε στην Ελλάδα. Welcome to Greece, welcome to Crete. Thank you. Σίγουρα για τους Έλληνες φιλάθλους, όχι μόνο γιατί έπαιξε σε δύο μεγάλες ομάδες, είναι ένα όνομα σεβαστό, διότι οι Έλληνες απλά αγαπάνε το μπάσκετ. Είναι πολύ καλό που είναι, αγαπάει την Ελλάδα, χαίρεται που είναι εδώ. Σίγουρα έχει ακούσει για το τουρνουά που γίνεται εδώ στο Ηράκλειο, που είναι διεθνές και υπάρχει ένα καινούριο κλειστό, το κλειστό που δεν υπήρχε όταν έπαιζε ο ίδιος στην Ελλάδα, που είναι σημαντικό για την πόλη. Θυμάται το μικρό που έπαιξε. Το Λίτο, μια χαρά. Εντάξει, ωραία. Σίγουρα γνωρίζει πολύ καλά ότι το ελληνικό μπάσκετ έχει πάντα επιτυχίες. Ακόμα και στη χρονιά που δεν πήγε η ελληνική ομάδα στο Final Four, υπήρχε η επιτυχία της ΑΕΚ στο Basketball Champions League. You know, Greece has a... Δεν είναι παράξενο, γιατί ξέρει ότι η Ελλάδα έχει κουλτούρα μπάσκετ, ο κόσμος αγαπάει το μπάσκετ και δεν είναι περίεργο που η Ελλάδα είναι πάντα στην κορυφή. It's nothing, you know, strange. Και η εθνική ομάδα πριν λίγες ημέρες στο κλειστό που θα πάει κέρδισε τη Σερβία και πάει στο παγκόσμιο κύπελο μόνο με νίκες μέχρι τώρα. I know that's what... Ναι, το περίμενε. Αυτό φυσικό είναι. Αφού η Ελλάδα έχει καλούς παίχτες, το περίμενε ότι θα πάει καλά και ότι θα πάει στο παγκόσμιο. Something that was expected. Από το μαγικό κόσμο όμως του NBA που ο ίδιος έζησε, είναι πολύ μακριά ακόμα η Ευρώπη. Παλιά ήταν now, μεγάλη διαφορά. Τώρα όσο περνάει ο καιρός, μικραίνει η διαφορά less, και τώρα σε 5-5 στο μισό γήπεδο θεωρεί ότι η Ευρώπη είναι ανταγωνιστική. Very close, you know. Το όνομα Γιάννης Αντετοκούμπο, τι του λέει? Ότι είναι πολύ καλός παίχτης, κάθε χρόνο βελτιώνεται και ότι ο ουρανός είναι το όριό του. Ήθελα, αν το θέλει και ο ίδιος, ένα σχόλιο για τη μεγάλη απώλεια του Παύλου Γιαννακόπουλου. He was a great guy. I have a lot of respect for him and his family. Έχει πολύ μεγάλο σεβασμό για τον Παύλο Γιαννακόπουλο και την οικογένειά του. Θεωρείται πως έφερε πάρα πολύ στο ελληνικό μπάσκετ και έχει αφήσει πίσω του μια κληρονομιά, μια πολύ σημαντική κληρονομιά. Team of Panathinaikos.